χρωστάω 50 ευρώ. Τα οποία θα ξοφλήσουμε σιγά σιγά, τέλεια. Τώρα, πώς θα βγάλουμε τον χειμώνα που θα έρθει, θα δούμε. Πάντως, μας συμπεριφέρεται άψογα ο κ. Μητσοτάκης. Ξοδεύει τα δις για τους πελάτες του και εμείς εδώ υποφέρουμε. Αλλά καλά να πάθουμε όμως, έτσι. Γιατί δεν ψάχνουμε λίγο, δεν ψαχνόμαστε λιγάκι. Πάμε όλοι να βολευτούμε ατομικά και στο τέλος την πατάμε όλοι μαζί. Ναι. Επιστοτικός, τουριστικός. Πιστωτικός. Και θα πάρετε επιστροφή. Όχι. Μηδέν. Δεν ρωτάω. Ό,τι θέλω να βγάζω. Να πληρώσω δεν έχω. Τα χρεώνουν. Πού τα χρεώνουν, αυτοί ξέρουν. Δεν πρέπει να τα πληρώνουμε όμως. Με τι. Πρέπει να μας αφήνουν να εισπράξουμε για να πληρώσουμε. Από πού. Αγοράσα κτήμονας και ξέχασα να δηλώσω την παραλία που είχα εκεί στη θάλασσα. Τώρα, Πληρώσατε φόρο. εγώ όχι.